πάμε σήμερα, μπαμπά? Σήμερα θα πάμε στον Ηνίοχο. Στον Ηνίοχο? Πω, τι τέλεια! Όχι, πάλι ζώνη. Αλεξάνδρα, τι έχουμε πει? Έχεις δίκιο, μπαμπά. Πρέπει να ταξιδεύουμε με ασφάλεια. Έτσι, μπράβο. Ξέρω για τον Ηνίοχο. Μας μίλησε η δασκάλα στο σχολείο. Αλήθεια λες? Για πες μου λοιπόν να μάθω κι εγώ. Ο Ηνίοχος, μπαμπά, στην ελληνική μυθολογία είναι αυτός που κρατάει τα ενία της ψυχής και συμβολίζει τη λογική. Αλλά ξέρω κι άλλα για τον Ηνίοχο. Ανήκει στους 48 αστερισμούς που σημειώθηκαν πρώτη φορά στην αρχαιότητα από τον Πτολεμαίο και στους 88 επίσημους αστερισμούς που το 1922 θέσπισε η Διεθνής Αστρονομική Ένωση. Πω, εσύ ξέρεις πολλά, τι γίνεται εδώ? Τι νόμιζες? Τι κάνετε κύριε Περικλή, καλημέρα. Γεια σου Γιάννη, πώς είσαι? Καλά, μια χαρά, εσείς? Ευχαριστώ. Καλημέρα σας κύριε Περικλή. Καλημέρα. Σήμερα ήρθα με την Αλεξάνδρα μου. Γεια σου Αλεξάνδρα. Γεια σας. Ο Ηνίοχος. Ξέρεις για τον Ηνίοχο? Φυσικά. Εμείς κάνουμε ακριβώς ό,τι έκανε ο Ηνίοχος. Κρατάμε τα ενία, αλλά στην εξυπηρέτηση. Κοίτα, μπαμπά. Δεν είναι υπέροχο να προσφέρεις? Και ειδικά στα παιδιά που έχουν περισσότερο ανάγκη. Μπορώ να βγάλω μια φωτογραφία για την εφημερίδα του σχολείου μου. Ξέρετε, εγώ όταν μεγαλώσω θα γίνω δημοσιογράφος. Φυσικά. Αυτά για σένα, Αλεξάνδρα. Σας ευχαριστώ πολύ. Τι είναι αυτό, μπαμπά? Εδώ μέσα είναι όλη η ιστορία του Ηνίοχου. Από το Μάρτιο του 2006, τότε που ιδρύθηκε. Λοιπόν, Αλεξάνδρα μου, όλα ξεκινάνε από εδώ. Κοίτα. Και τι κάνουν εδώ στο κτέο Ηνίοχος, μπαμπά? Εσύ θα μου λες και εγώ θα σημειώνω. Λοιπόν, εντάξει. Έλα μαζί μου, πάμε να σου δείξω κάτι. Λοιπόν, Αλεξάνδρα μου, εδώ ελέγχουν αξιόπιστα τα οχήματά μας για να μπορούμε εμείς να είμαστε ασφαλείς στους δρόμους. Να, κοίταξε εδώ. Μετά από σύγκριση που έγινε με ένα δημόσιο κτέο από γνωστό περιοδικό, το κτέο Ηνίοχος επιβραβεύτηκε για τον αξιόπιστο έλεγχο και την ποιότητα των υπηρεσιών του. Πω, πρέπει να μάθω κι άλλα για το κτέο Ηνίοχος. Τότε πρέπει να γνωρίσεις την ψυχή του κτέου, την κυρία Άντα Καρατζαβέλου. Αλεξάνδρα μου, εδώ είναι το 2008. Ρίχνουμε τα θεμέλια στο δεύτερο Ηνίοχο. Εδώ, στο Γέρακα, που είμαστε τώρα. Α, μάλιστα. Άντα, θυμάμαι όταν ξεκινήσατε ήταν μόλις 5 άτομα προσωπικό. Ενώ σήμερα βλέπω είναι... Σήμερα, Περικλή μου, είναι πάνω από 50 εργαζόμενοι στην εταιρεία. Και να φανταστείς ότι οι περισσότεροι είναι στην οικογένεια του Ηνίοχου από τότε που ξεκινήσαμε. Χρήσιμη πληροφορία. Μπορείς να μαντέψεις, Αλεξάνδρα μου, πόσοι οδηγοί έχουν εμπιστευτεί την ασφάλειά τους αυτά τα 10 χρόνια στον Ηνίοχο? Δεν ξέρω. Αυτό θα μου το πείτε εσείς. Εγώ είμαι δημοσιογράφος. Έχεις δίκιο. Πάνω από 500.000. Πω. Μπαμπά, πες και εσύ καμιά ερώτηση για την εφημερίδα. Έλα, βοήθαμε. Λοιπόν, τι είναι αυτό που σας κάνει διαφορετικούς? Μπράβο, μπαμπά. Είσαι φοβερός. Δεν είναι μόνο ο αξιόπιστος έλεγχος. Είναι οι ίδιοι άνθρωποι μας. Αυτοί που φροντίζουν κάθε πελάτη μας ξεχωριστά. Εμείς, Αλεξάνδρα μου, τους πελάτες μας τους βλέπουμε πρώτα σαν φίλους. Και γι' αυτό το λόγο στηρίζετε τις ευπαθείς ομάδες με ειδικές τιμές. Αυτό είναι εκπληκτικό. Δηλαδή έχετε πάνω από 500.000 φίλους. Ο
Ορίστε κύριε Περικλή, είστε έτοιμος και ασφαλής. Ευχαριστούμε πολύ, κυρία Εύη. Η Εύη Αλεξάνδρα μου είναι από τους πρώτους εργαζόμενους στο κτέο Ηνίοχος. Είναι από το 2006 μαζί μας. Πείτε μου κι εσείς κάτι για τον Ηνίοχο, αν θέλετε. Ο Ηνίοχος για εμάς δεν είναι απλά μια εργασία. Είναι η οικογένειά μας. Μια οικογένεια που εξελίσσεται συνεχώς και σε ανθρώπινο δυναμικό, αλλά και σε τεχνογνωσία. Φαντάσου πως όταν ξεκινήσαμε είχαμε 2 γραμμές ελέγχου. Τώρα έχουμε 5. Τι σας αρέσει πιο πολύ στην εργασία σας? Η προσωπική επαφή με τους πελάτες. Να τους βλέπω να φεύγουν από εδώ ευχαριστημένοι και προπάντων ασφαλείς. Αλλά και οι σχέσεις μας με τη διοίκηση του Ηνίοχου. Ξέρεις, εμείς εδώ είμαστε σαν μια οικογένεια. Και αυτό οφείλεται στην κυρία Άντα. Λοιπόν, έχεις αρκετό υλικό για την εφημερίδα του σχολείου σου? Ναι, αλλά μια τελευταία ερώτηση. Ποια είναι τα μελλοντικά σας σχέδια για το κτέο Ηνίοχος? Το όραμά μας δεν σταματάει εδώ. Πολύ σύντομα θα δημιουργήσουμε ένα 3ο κατάστημα στα βόρεια προάστια, που θα εξυπηρετεί και βαρέα οχήματα. Το ήξερες, Αλεξάνδρα μου, ότι ο παππούς σου ήταν από τους πρώτους πελάτες του Ηνίοχου? Από το 2006. Να ξέρετε, κυρία Άντα, ότι όταν μεγαλώσω κι εγώ και πάρω αυτοκίνητο, εδώ θα το φέρνω για κτέο, στον Ηνίοχο. Κτέο Ηνίοχος. Κρατάει τα ηνία στην εξυπηρέτησή μας.